Η πρώτη ζωντανή μετάδοση ποδοσφαίρου της Apple, που γυρίστηκε εξ ολοκλήρου με iPhone 17 Pro, εντυπωσίασε τους θεατές με κοντινές λήψεις κατά τη διάρκεια του αγώνα μεταξύ LA Galaxy και Houston Dynamo FC. Η Apple τοποθέτησε μονάδες iPhone 17 Pro σε όλο το Dignity Health Sports Park στο Carson της Καλιφόρνια για τον αγώνα Major League Soccer στις 24 Μαΐου. Τα τηλέφωνα κάλυψαν τη μετάδοση του αγώνα, πλάνα από τη σύραγγα, κάμερες εντός των γκολ, παρουσιάσεις παικτών και λήψεις του πλήθους. Οι αντιδράσεις κατά τη διάρκεια και μετά τον αγώνα επικεντρώθηκαν κυρίως στα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της χρήσης smartphones για ζωντανή κάλυψη αθλητικών γεγονότων. Οι κοντινές λήψεις και οι ασυνήθιστες γωνίες κάμερας κέρδισαν επένους. Τα πλάνα εντός των γκολ, οι παρουσιάσεις παικτών και οι λήψεις από χαμηλές γωνίες κοντά στο γήπεδο έλαβαν θετικές αντιδράσεις στα κοινωνικά δίκτυα και στα νήματα ζωντανών αγώνων. Οι μικρότερες κάμερες χωρούσαν μέσα στα γκολ και πιο κοντά στους παίκτες από τις παραδοσιακές κάμερες μετάδοσης. Κάποιοι θεατές είπαν ότι αυτές οι λήψεις έκαναν τη μετάδοση να φαίνεται πιο καθηλωτική, ειδικά κατά τη διάρκεια της κάλυψης, πριν τον αγώνα και των κοντινών στιγμών. Η κριτική αυξήθηκε όταν τα iPhones ανέλαβαν την κύρια ροή του παιχνιδιού. Θεατές σε ζωντανά νήματα αγώνων στο Reddit παραπονέθηκαν για μαλακές ευρείες λήψεις, ορατή συμπίεση, συνεχή επαναεστίαση, ασταθή παρακολούθηση και βαρύτερη επεξεργασία εικόνας κατά τη διάρκεια γρήγορης κίνησης στο γήπεδο. Αρκετοί θεατές είπαν ότι οι υφές του γρασιδιού έμοιαζαν μουτζουρωμένες ή λασπωμένες κατά τη διάρκεια των πανοραμικών λήψεων και των μεταβάσεων. Οι θεατές προτίμησαν τις κάμερες iPhone ως συμπληρωματικά εργαλεία για καθηλωτική κάλυψη αθλητικών γεγονότων, όχι ως αντικαταστάσεις των παραδοσιακών καμερών μετάδοσης.